Αντιμετωπίζεις μαύρα στίγματα? Αυτά τα μικρά, επίμονα, σκούρα σημεία που εμφανίζονται στους πόρους είναι ένα κοινό πρόβλημα. Δημιουργούνται όταν η υπερβολική λιπαρότητα και τα νεκρά κύτταρα φράζουν τους θύλακες των τριχών, με αποτέλεσμα να οξυδώνονται και να αποκτούν αυτή τη χαρακτηριστική μαύρη όψη. Σε αυτό το βίντεο θα ανακαλύψουμε μαζί ποια είναι η κατάλληλη επιλογή για τον τύπο της επιδερμίδας σου, καθώς και έξυπνες συμβουλές για να διατηρήσεις το δέρμα σου υγιές και χωρίς στίγματα. Μείνε μέχρι το τέλος και μάθε πώς μπορείς να πεις αντίο στα μαύρα στίγματα μια για πάντα. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Mea Culpa και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούργια βίντεο. Ας δούμε τώρα πώς λειτουργούν οι μάσκες προσώπου για την αφαίρεση μαύρων στιγμάτων. Οι μάσκες προσώπου για την αφαίρεση των μαύρων στιγμάτων λειτουργούν απομακρύνοντας τις ακαθαρσίες, απορροφώντας την υπερβολική λιπαρότητα και απολεπίζοντας τα νεκρά κύτταρα του δέρματος. Με αυτόν τον τρόπο βοηθούν στο ξεμπλοκάρισμα των πόρων και στη μείωση της εμφάνισης των μαύρων στιγμάτων. Αυτές οι μάσκες διατίθενται σε διάφορες μορφές, κάθε μία με διαφορετικό μηχανισμό δράσης. 1. Μάσκες με άργυλο. Περιέχουν συστατικά όπως καολίνη ή μπεντονίτη, απορροφούν την υπερβολική λιπαρότητα και απομακρύνουν τις ακαθαρσίες από τους πόρους. Είναι ιδιαίτερα ωφέλιμες για λιπαρές ή μετάσια ακμής επιδερμίδες. 2. Μάσκες με ενεργό άνθρακα. Ο ενεργός άνθρακας λειτουργεί ως ισχυρό απορροφητικό που δεσμεύει τη βρωμιά, το σμίγμα και άλλες ακαθαρσίες, βοηθώντας στο ξεμπλοκάρισμα των πόρων και στη μείωση των μαύρων στιγμάτων. Κατάλληλες για όλους τους τύπους δέρματος, ακόμα και για ευαίσθητο δέρμα. 3. Peel-off μάσκες. Δημιουργούν ένα φιλμ στην επιφάνεια του δέρματος που όταν αφαιρείται απομακρύνει ακαθαρσίες, νεκρά κύτταρα και ακόμα και λεπτές τρίχες του προσώπου, αφήνοντας την επιδερμίδα χεωλεία και καθαρή. 4. Απολεπιστικές μάσκες. Περιέχουν συστατικά όπως σαλικυλικό οξύ ή ένζημα φρούτων που βοηθούν στην απολέπιση των νεκρών κυττάρων και στην αποσυμφόρηση των πόρων. Είναι κατάλληλες για όλους τους τύπους δέρματος, αλλά πρέπει να χρησιμοποιούνται με προσοχή σε ευαίσθητες επιδερμίδες. Δεν είναι όλες οι μάσκες προσώπου ίδιες. Για να δεις πραγματικά αποτελέσματα, πρέπει να βρεις την κατάλληλη για τον τύπο του δέρματός σου. Αν έχεις λιπαρή επιδερμίδα, οι μάσκες με άργυλο ή ενεργό άνθρακα είναι ιδανικές. Απορροφούν την υπερβολική λιπαρότητα και καθαρίζουν σε βάθος τους πόρους. Για όσους έχουν επιδερμίδα με τάση ακμής, οι μάσκες με σαλικυλικό οξύ ή έλαιο τέιοδέντρου είναι εξαιρετικές επιλογές. Έχουν αντιβακτηριδιακές και αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες που βοηθούν στη μείωση της ακμής. Αν το δέρμα σου είναι ξηρό, προτίμησε μάσκες με ιαλουρονικό οξύ ή αλόι. Αυτά τα συστατικά προσφέρουν έντονη ενυδάτωση, διατηρώντας την επιδερμίδα σου απαλή και λαμπερή. Για ευαίσθητο δέρμα, η καλύτερη επιλογή είναι οι απαλές, χωρίς άρωμα μάσκες με καταπραϊντικά συστατικά όπως χαμομήλι ή βρώμη. Φροντίζουν την επιδερμίδα σου χωρίς ερεθισμούς. Χρήσιμες συμβουλές. 1. Καθάρισε το πρόσωπό σου τακτικά 2 φορές την ημέρα με ένα απαλό καθαριστικό ώστε να απομακρύνεις τη βρωμιά, τη λιπαρότητα και το μακιγιάζ. 2. Μην ξεχνάς την απολέπιση 1 με 2 φορές την εβδομάδα για να απομακρύνεις τα νεκρά κύτταρα και να διατηρήσεις τους πόρους καθαρούς. 3. Ενυδάτωση. Ένα σωστό ενυδατικό προϊόν, ανάλογα με τον τύπο της επιδερμίδας σου, θα κρατήσει το δέρμα σου ισορροπημένο και λαμπερό. 4. Προστασία από τον ήλιο. Πάντα με αντιλιακό SPF 30 ή υψηλότερο, γιατί η πρόληψη είναι το κλειδί για υγιές δέρμα. 5. Η διατροφή παίζει ρόλο. Κατανάλωσε φρούτα, λαχανικά και δημητριακά ολικής άλεσης για να προσφέρεις στην επιδερμίδα σου όλα τα απαραίτητα θρεπτικά συστατικά. 6. Μην ξεχνάς την ενυδάτωση. Το νερό βοηθά το δέρμα σου να παραμείνει φρέσκο και ελαστικό. 7. Διαχειρίσου το άγχος. Οι στρεσογόνες καταστάσεις μπορεί να επηρεάσουν το δέρμα σου. Βρες στιγμές χαλάρωσης με γιόγκα, διαλογισμό ή απλές ασκήσεις αναπνοής.